Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι και καλό μήνα. Ακούτε τις κυριότερες εσωτερικές και εξωτερικές ειδήσεις. Στο μικρόφωνο η Τάνια Μαντουβάλου. Στην τελική ευθεία έρχονται οι διαπραγματεύσεις για το πακέτο των οικονομικών μέτρων. Στις 2 ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Τουρνάρας θα συναντηθεί με τους επικεφαλές της Τρόικας, οι οποίοι στις 6 θα γίνουν δεκτοί από τον Πρωθυπουργό εντός της ημέρας. Αναμένεται να κατατεθεί στη Βουλή το προσχέδιο του προϋπολογισμού του 2013, το οποίο θα περιλαμβάνει τα νέα μέτρα. Ο Πρωθυπουργός συναντάται με το Προεδρείο της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών, ενώ στη συνέχεια θα δει τον Ευρωπαίο Επίτροπο Αρμόδιο για τη Διεύρυνση και την Ευρωπαϊκή Πολιτική Γειτονίας, Στέφαν Φίλε. Σε αποκλειστικές διαπραγματεύσεις με την Αλφα Μπανκ για την απόκτηση από την τράπεζα αυτή του συνόλου του μετοχικού κεφαλαίου της εμπορικής έχει εισέλθει η Κρετή Αγκρικόλ, όπως ανακοίνωσε επίσημα σήμερα. Υπενθυμίζεται ότι προτάσεις είχαν υποβάλει επίσης η Εθνική και η Eurobank. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας επισκέπτεται αυτή την ώρα τις εγκαταστάσεις του ΟΠΑΠ και στη συνέχεια θα μιλήσει σε συγκέντρωση εργαζομένων του ομίλου. Επιπιστώσει προμηθεύονται από σήμερα τα φαρμακά τους ή ασφαλισμένοι του ΕΟΠΗ στην Αττική. Η αναστολή των κινητοποιήσεων αποφασίστηκε μετά τις διαβεβαιώσεις του Υπουργού Υγείας για τήρηση του χρονοδιαγράμματος αποπληρωμής των χρεών προς τους φαρμακοποιούς. Συνεδριάζει στις 2 το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ. Μεταξύ των θεμάτων που θα συζητηθούν είναι η αφαίρεση από την τοπική αυτοδιοίκηση αρμοδιοτήτων και πόρων, έσοδα προϋπολογισμού κλπ. Στο μεταξύ το πακέτο των μέτρων για τους υπερχρεωμένους δήμους θα οριστικοποιηθεί σε συνάντηση που θα έχουν σε λίγο οι Υπουργοί Εσωτερικών και Οικονομικών. Από την Εισαγγελία Πόπη Παπανδρέου κλήθηκαν σήμερα για κατάθεση Ιωσήφ Λιβανός και Γιώργιος Ζωγραφάκης, οι οποίοι έχουν κάνει τις καταγγελίες στο Σώμα Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος εις βάρος των κυρίων Μεϊμαράκη, Βουλγαράκη και Λιάπη. 15 άτομα προσήχθησαν από αστυνομικές δυνάμεις μετά από επεισόδια που σημειώθηκαν χθες βράδυ στον Άγιο Παντελεήμονα κατά τη διάρκεια μηχανοκίνητης πορείας που είχε ξεκινήσει από τα Εξάρχεια. Ξεκινά η διαδικασία της υποβολής αιτήσεων από τους δικαιούχους στον ΑΕΔ για την καταβολή του ειδικού εποχικού βοηθήματος. Εξωτερικές ειδήσεις. Επανεξελέγει επικεφαλής του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης ο Τούρκος Πρωθυπουργός Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Πρόκειται για το τρίτο συνέδριό του, στο οποίο ο Ερντογάν συμμετέχει ως Πρωθυπουργός και αρχηγός του κόμματος, αφού το καταστατικό του απαγορεύει ο αρχηγός του να επιδιώξει την επανεκλογή του περισσότερες από τρεις θητείες. Τουλάχιστον 2 άνθρωποι έχασαν την ζωή τους στην Ιαπωνία από το πέρασμα του τυφώνα Τζελάουάτ, ανακοίνωσαν τα τοπικά μέσα ενημέρωσης και η Μετεωρολογική Υπηρεσία. Αθλητική επικαιρότητα. Ο ΠΑΟΚ συνέδριψε με 4-1 τον Άρη στην Τούμπα στο πρώτο τελευταίο χρονικά αγώνα της 5ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος ΟΠΑΠ της Super League. Απόψε στις 8.30 θα διεξαχθεί ο αγώνας ΠΑΣ Γιάννινα Λεβαδιακός. Ο καιρός. Έθριος και ζεστός καιρός επικράτησε όλη τη χώρα, η άνεμη πλέον βόρειος ισχυρή και η θερμοκρασία φτάνει τους 35 βαθμούς. Στους 35 βαθμούς τα θερμόμετρα στην Αθήνα, στους 32 στη Θεσσαλονίκη. Κυρίες και κύριοι, επόμενη ενημέρωσή σας σε μία ώρα.